Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, χαίρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό. Μας αξιώνει και σήμερα να είμαστε μαζί στην εκπομπή με τίτλο «Απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού». Είναι η εκπομπή αυτή μέσα από την οποία προσπαθούμε μέσα από το Λόγο του Θεού και μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού να σχολιάζουμε όλα τα ζητήματα και τα θέματα τα οποία σας απασχολούν και μας στέλνετε με email στη διεύθυνση που τώρα αναγράφετε στις οθόνες σας. Θα θέλαμε μια φορά ακόμη να τονίσουμε ότι ποτέ δεν διεκδικήσαμε την αυθεντία στην ερμηνεία των γραφών, αλλά ούτε και ποτέ θεωρήσαμε τους εαυτούς μας ότι είμαστε δάσκαλοι, καθηγητές ή θεολόγοι, αλλά εκείνο το οποίο πιστεύουμε και θεωρούμε είναι ότι είμαστε μαθητές του Ιησού Χριστού, που μαθητεύουμε μαζί με εσάς, όλοι μαζί, μέσα από το Λόγο του Θεού, για όλα τα ζητήματα που μας απασχολούν στην καθημερινότητά μας. Σήμερα θα αρχίσουμε με μια φίλη μας ανώνυμη. Στο βιβλίο του, διαβάζω, πρώτη ερώτηση. Στο βιβλίο του Ιώβ, στο κεφάλαιο Ιωταθήτα, εδάφιο 17, αναφέρει: «Η πνοή μου έγινε ξένη στη γυναίκα μου και οι παρακλήσεις μου στα τέκνα της κοιλίας μου. Και αυτά τα παιδάρια με κατεφρόνησαν. Εφόσον ο θάνατος όλων των παιδιών του Ιώβ έχει προηγηθεί της ασθενείας του, σε ποια παιδιά αναφέρεται εδώ ο Ιώβ?» Ναι, αγαπητοί φίλοι, το διαβάζω από μέσα. Όπως είπες, Ιωταθήτα 17, από το βιβλίο του Ιώβ. «Η πνοή μου έγινε ξένη στη γυναίκα μου και οι παρακλήσεις μου στα τέκνα της κοιλίας μου. Και αυτά τα παιδάρια με καταφρόνησαν, εσηκώθην και ελάλησαν εναντίον μου». Είναι σωστή η ερώτησή σου, γιατί σε αυτό το σημείο υπάρχει ένα λάθος μετάφρασης της έκδοσης που έχουμε, του Βάμβα, γιατί το μασορετικό κείμενο, το εβραϊκό κείμενο, αναφέρει: «Η πνοή μου είναι ξένη στην γυναίκα μου και οι παρακλήσεις μου εις τους αδελφούς μου. Και αυτά τα παιδάρια με κατεφρόνησαν κλπ». Άρα λοιπόν δεν είναι δυνατόν να αναφέρει ο Λόγος του Θεού εις τα τέκνα της κοιλίας μου για τον Ιώβ, αφού είναι άντρας. Σαφώς είναι μεταφραστικό λάθος και το σωστό, αν θέλετε κοιτάξτε στο μασορετικό κείμενο, αναφέρει τη λέξη «στους αδελφούς μου». Πάμε τώρα στη δεύτερη ερώτηση της φίλης μας ανώνυμης. Στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, στο ΚΣ κεφάλαιο και 40 εδάφιο, μάλιστα, αναφέρει: «Και έρχεται προς τους μαθητάς του, ευρίσκει αυτούς κοιμωμένους και λέγει προς τον Πέτρον, ούτω δεν ειδηνήθητε μίαν ώρα να γρυπνήσετε με τεμού?» Το ερώτημά μου είναι το εξής. Αν η μία ώρα είναι το ελάχιστο που ζητάει ο Ιησούς Χριστός να προσευχόμαστε, και αν για οποιοδήποτε λόγο δεν μπορούμε κάθε μέρα, αν πρέπει να επιμένουμε σε αυτό έστω και βάζοντας νόμο. Αγαπητοί φίλοι, σε καμία περίπτωση με αυτό το εδάφιο ο Λόγος του Θεού δεν μας προτρέπει και πολύ περισσότερο δεν μας υποχρεώνει να προσευχόμαστε το ελάχιστο χρονικό διάστημα μία ώρα. Σε καμία περίπτωση δεν βγαίνει αυτό το συμπέρασμα. Εκείνο το συμπέρασμα, η αλήθεια αυτού που αναφέρεται στο Λόγο του Θεού είναι ότι ο Ιησούς Χριστός ήταν στην στιγμή της απόλυτης δοκιμασίας του, καθώς περίμενε να έρθουν να τον συλλάβουν και να τον οδηγήσουν στη Σταύρωση και στο θάνατό του. Εκείνο λοιπόν το οποίο ζήτησε από τους μαθητάς του είναι να στέκονται κοντά του, δηλαδή να του συμπαραστέκονται, και μάλιστα από τους αγαπημένους μαθητάς του, τους τρεις, τον Πέτρο, τον Ιάκωβο και τον Ιωάννη, να στέκονται μπροστά, κοντά του και να του συμπαραστέκονται στην προσευχή του. Σαν να λέγαμε, όταν έχει κάποιος μία ανάγκη, είναι άρρωστος, εκείνο που θέλει είναι κάποιοι να έρθουν και να στέκονται δίπλα του και για να του κάνουν παρέα, αλλά και για να του συμπαραστέκονται στη θλίψη του και στην αγωνία του. Άρα λοιπόν, σε καμία περίπτωση
ο λόγος του Θεού δεν αναφέρεται και πολύ περισσότερο δεν υποχρεώνει τους πιστούς να προσεύχονται κατ' ελάχιστον χρονικό διάστημα μία ώρα. Ο άνθρωπος μπορεί να προσεύχεται όποτε θέλει, όσο θέλει, όπου θέλει. Καλόν είναι βέβαια εκείνο το οποίο λέει ο λόγος του Θεού, όταν προσεύχεται ο άνθρωπος να εισέρχεται στο ταμείο του, να κλείνει την πόρτα και αφού κλείσει την πόρτα να προσεύχεται στον Πατέρα τον ουράνιο εν το κρυπτό, εν το ονόματι του Ιησού Χριστού και ιδιαίτερα δια Πνεύματος Αγίου, ως το Πατέρα του ουράνιος να του αποκαλυφθεί καθώς αποκαλύπτεται εν το κρυπτό και να του ανταποδώσει το φανερό. Συνεχίζουμε με την επόμενη ερώτησή σου, αγαπητοί φίλοι. Στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο ΚΕ κεφάλαιο και 11 εδάφιο αναφέρει «Ίστον δε έρχονται και οι λοιπέ παρθένοι, λέγουσε, Κύριε, Κύριε, άνοιξον εις ημάς, ο δε αποκριθείς είπε αληθώς, σας λέγω, δεν σας γνωρίζω, θέλω να ρωτήσω, επειδή παρατηρώ πως μέσα στην Εκκλησία ο Χριστός σε όλους μιλάει κατ' όνομα, σε όλους μιλάει ευμενός, και σε όλους φαίνεται πως τους γνωρίζει, αλλά ο λόγος του Θεού μας βεβαιώνει ότι κάποιοι θα ακούσουν εκείνη την ημέρα ποτέ δεν σας εγνώριζα. Πώς θα ξέρω προσωπικά αν σήμερα είμαι από αυτούς που γνωρίζει πραγματικά ο Χριστός?» Πρώτα να δούμε τι σημαίνει «σας γνωρίζω» ή «σας εγνώριζα». Εάν πάμε στην επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Ρωμαίους και διαβάσουμε στο 28 εδάφιο, θα δούμε «εξεύρωμεν δε ότι πάντα συνεργούσι προς το αγαθόν εις τους αγαπάντος των Θεών, εις τους κεκλειμένους κατά την πρόθεσιν του Θεού. Διότι όσους προεγνώρισε, τούτους και προώρησε, συμμόρφους της εικόνος του Υιού αυτού, δια να είναι αυτός πρωτότοκος μεταξύ πολλών αδελφών». Δηλαδή, στον Θεό δεν υπάρχει παρελθόν, παρόν και μέλλον, αλλά είναι αιώνιος Θεός και για το Θεό τα πάντα είναι ένα αιώνιο παρόν. Ο Θεός λοιπόν προκαταβολής κόσμου γνωρίζει όλη την πορεία της ανθρωπότητος και το τέλος του κάθε ανθρώπου. Και το τέλος της ανθρωπότητος άλλωστε αυτός το έχει και προσδιορισμένο. Άρα λοιπόν ο Θεός γνωρίζει με τα πάσης βεβαιότητος, προγνωρίζει με τα πάσης βεβαιότητος όλους τους ανθρώπους. Άσχετα όμως αν ξέρει ότι αυτός ο άνθρωπος τελικά δεν θα δεχθεί τον Χριστό ή θα, αν το δεχτεί θα αποστατήσει και θα απομακρυνθεί και θα αρνηθεί τον Χριστό, καθώς είναι γεγραμμένο, αν κάποιος με αρνηθεί και εγώ θα τον αρνηθώ. Ή αν κάποιος θα μείνει στερεός αμετακίνητος ή αν και αν πέσει θα επιστρέψει, σε όλους τους ανθρώπους ο Θεός συμπεριφέρεται με την ίδια δικαιοσύνη και την ίδια αγαθή πρόθεση και βούληση να φέρει τους ανθρώπους μακριά από το σκοτάδι στο φως το δικό του, μακριά από τη βασιλεία του διαβόλου στη δική του βασιλεία. Δεν υπάρχει όμως καμία αμφιβολία ότι ο Κύριος γνωρίζει. Μάλιστα λέει στην επιστολή του ο Απόστολος Παύλος στη δεύτερη προς τον Τιμόθεο, στο δεύτερο κεφάλαιο και στο 19 εδάφιο. «Το στερεόν όμως θεμέλιον του Θεού μένει, έχουν τη σφραγίδα ταύτην. Έχει γνωρίσει ο Κύριος τους όντας αυτού και ας απομακρυνθεί από τις αδικίες κάθε ένας που ονομάζει το όνομα του Χριστού». Δηλαδή ο Κύριος τους δικούς του τους έχει γνωρίσει προκαταβολής κόσμου, τους ξέρει. Γι' αυτό στο ΚΕ κεφάλαιο, όπως πολύ καλά μας λες αγαπητοί φίλοι ανώνυμοι, και στο 11 εδάφιο διαβάζω, λέγει ο Κύριος, ύστερα έρχονται λοιπέ παρθένοι, λέγουσε, Κύριε, Κύριε, άνοιξον εις ημάς, ο δε αποκριθείς είπε αληθώς, σας λέγω, δεν σας γνωρίζω. Ο Κύριος γνωρίζει, έχει γνωρίσει, έχει προγνωρίσει τους όντας αυτού. Το ερώτημά σου όμως είναι, εγώ αν ξέρω, αν είμαι από αυτούς που γνωρίζει ο Κύριος και ποια είναι τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων αυτών. Το πρώτο χαρακτηριστικό αναφέρεται των ανθρώπων που γνωρίζει ο Χριστός στην επιστολή προς Κορινθίους, στο Ήτα κεφάλαιο και στο 3 εδάφιο. Ένα εδάφιο που νομίζω απαντάει απόλυτα στην ερώτησή σου. «Αλλά εάν τις αγαπά τον Θεόν, ούτως γνωρίζεται υπ' αυτού». Αν κάποιος λοιπόν αγαπά το Θεό, αυτός με τα πάσης βεβαιότητος γνωρίζεται από το Θεό.
που σημαίνει ότι τον έχει προγνωρίσει για ζωή αιωνίου, εφόσον τον αγαπά και συνεχίζει να τον αγαπά. Και τι σημαίνει αγαπά το Θεό? Αυτό που λέει η Γραφή στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, ο έχων τα εντολάς μου, και μάλλον να το διαβάσω από το Ιώτα Δέλτα κεφάλαιο και το 15 εδάφιο πρώτα, εάν με αγαπάτε τα εντολάς μου φυλάξατε. Και ολοκληρώνει στο 19 εδάφιο, στο 21 εδάφιο, ο έχων τα εντολάς μου και φυλάτων αυτάς, εκείνος είναι ο αγαπών με. Ο δε αγαπών με θέλει αγαπηθεί υπό του πατρός μου, και εγώ θέλω αγαπήσει αυτόν και θέλω φανερώσει εμ' αυτόν εις αυτόν. Άρα λοιπόν, ποιους έχει γνωρίσει ο Θεός ότι είναι δική του και δεν θα πει εκείνη την ημέρα ποτέ δεν σας γνώρισα, αυτούς που αγαπάνε τον Θεό. Και ποιοι είναι αυτοί που αγαπάνε τον Θεό και τους γνωρίζει ο Θεός ότι τον αγαπάνε, γιατί η πρώτη εντολή του Κυρίου ποια είναι? Αγαπήσεις Κύριον τον Θεό σου εξ όλης της καρδίας σου, ψυχής σου, διανοίας σου και δυνάμεώς σου και τον πλησίον σου σαν εαυτόν. Ομοία δευτέρα εντολή. Άρα λοιπόν, εάν αγαπάμε το Θεό, που τούτο αποδεικνύεται με το να φυλάττουμε τα εντολάς του, τότε μας γνωρίζει και δεν θα πάψει ποτέ να μας γνωρίζει. Όλο το μυστικό είναι δηλαδή να φυλάττουμε τα εντολάς του, καθώς άλλωστε μας το επιβεβαιώνει και ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός λέγοντας, δεν θα εισέλθει εις τη βασιλεία των ουρανών, διαβάζω από το κεφάλαιο Ζήτα, 7 κεφάλαιο και 21 εδάφιο. Δεν θα εισέλθει στη βασιλεία των ουρανών κάθε ένας που λέγει προς εμέ Κύριε, Κύριε, λέγει ο Χριστός, αλλά ο πράττων το θέλημά μου, το θέλημα του πατρός μου, του εν της ουρανής. Άρα λοιπόν, αυτός που ακούει και φυλάτει και πράττει το Λόγο του Θεού, υποτάσσεται και υπακούει στο Λόγο του Θεού, είναι αυτός ο οποίος γνωρίζεται από το Θεό και είναι αυτός ο οποίος εν τέλει θα λάβει μέρος στη Βασιλεία των Ουρανών, αν επιμένει να μένει στερεός και αμετακίνητος στο Λόγο του Θεού, καθώς τούτο είναι γεγραμμένο και η Γραφή δεν δύναται να αναιρεθεί στο κεφάλαιο Ιώτα Έψιλον και 58 εδάφιο της πρώτης προς Κορινθίους επιστολής του Αποστόλου Παύλου. Ώστε αδελφοί μου αγαπητοί, γίνεστε στερεοί και αμετακίνητοι, περισσεύοντες πάντοτε εις το έργο του Κυρίου, γιγνώσκοντες ότι ο κόπος σας δεν είναι μάταιος εν Κυρίω. Άρα λοιπόν, ποιος είναι αυτός ο οποίος γνωρίζεται από το Θεό? Καταρχάς, όλους τους ανθρώπους ο Θεός τους γνωρίζει, τους έχει προγνωρίσει, και όσους έχει προγνωρίσει ότι θα δεχθούν τον Ιησού Χριστόν, αυτούς και έχει προορίσει να γίνουν συμμέτοχοι της δόξης του Υιού αυτού, ώστε να είναι αυτός πρωτότοκος μεταξύ πολλών αδελφών. Και όσους έχει προορίσει τούτους και έχει καλεί, όσους προόρισε τούτους και εκάλεσε, όσους εκάλεσε τούτους και δικαίωσε, και όσους εδικαίωσε τούτους και εδόξασε. Υπάρχει δηλαδή μια συνεχόμενη πορεία κάθε ανθρώπου ο οποίος αγαπά το Θεό και γι' αυτό τον προγνώρισε και ο Θεός. Και τον γνωρίζει και συνεχίζει να τον γνωρίζει ο Θεός. Συνεχίζουμε την τέταρτη σου ερώτηση. Γνωρίζουμε ότι ο Θεός δεν ζει στον ανθρώπινο χρόνο, αλλά όμως κατανοεί τον ανθρώπινο χρόνο. Γιατί λοιπόν πολλές φορές αποφθηνόμενος στους πιστούς δια των χαρισμάτων λέει «ταχαίως θα ενεργήσω» ή «το αίτημά σου έχει απαντηθεί» και περνάνε χρόνια ώστε να εκπληρωθεί, εφόσον γνωρίζει ο Θεός ότι ο άνθρωπος κατανοεί μόνο τον ανθρώπινο χρόνο, γιατί σε αυτό ζει. Σας ευχαριστώ, ο Κύριος να σας ευλογεί. Ναι, αγαπητοί φίλοι, και αυτό το ερώτημά σου είναι σοβαρό. Άλλωστε, ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, μέσα από το Λόγο Του, μας έχει περιγράψει τις έσχατες ημέρες, ποιες είναι. Διαβάζω από το πρώτο κεφάλαιο της επιστολής του Αποστόλου Παύλου προς Εβραίους. Αφού ο Θεός ελάλησε το παλαιότερα προς πατέρας ημών δια των προφητών πολλάκης και πολυτρόπος, εν τες εσχάτες ταύτες ημέρες ελάλησε προς ημάς δια του Υιού, τον οποίον έθεσε κληρονόμων πάντων. Μετά δηλαδή την Ανάσταση του Χριστού, και μπορεί να πούμε καλύτερα μετά την ημέρα της Πεντηκοστής, όπου υπήρξε και η γενέθλιος ημέρα της Εκκλησίας του Χριστού, θα λέγαμε,
με την κάθοδο του Πνεύματος του Αγίου και την πλήρωση του διαπνεύματος Αγίου κατά την επαγγελία του Θεού όλων όσων άκουσαν, υπάκουσαν στο Λόγο του Θεού και παρέμειναν στο ανώγιο προσευχόμενοι και εξητούντες και προσκαρτερούντες το Πνεύμα το Άγιο κατά την υπόσχεση του Χριστού. Εκείνη η μέρα λοιπόν αποτελεί την πρώτη μέρα της Εκκλησίας του Θεού που είναι ο οίκος του Θεού του Ζώντος, ο στήλος και το εδραίωμα της αληθείας. Από εκείνη την ημέρα λοιπόν ο Θεός μιλάει δια του Ιησού Χριστού. Ο δε Ιησούς Χριστός πάντοτε έχει την έκφραση «Ιδού έρχομαι ταχαίως». Μάλιστα στην επιστολή του, μάλλον στην Αποκάλυψη, στο τελευταίο κεφάλαιο διαβάζω από το έκτο κεφάλαιο του τελευταίου, από το έκτο εδάφιο του ΚΒ κεφαλαίου και είπε προς εμέ «Ούτε οι λόγοι μου είναι πιστοί και αληθινοί και Κύριος ο Θεός των Αγίων Πατέρων απέστειλε τον άγγελον αυτού για να δείξει εις τους δούλους αυτού τα όλα όσα πρέπει να γίνωσι εντάχει σε μικρό χρονικό διάστημα». Και συνεχίζει όμως «Ιδού έρχομαι ταχαίως, μακάριος ώστις φυλάτη τους λόγους της προφητείας του βιβλίου τούτου». Άρα λοιπόν περιγράφει στην Αποκάλυψη ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός δια του Αγγέλου τον οποίον απέστειλε στον Ιωάννη όλα όσα πρέπει να γίνουν γρήγορα, εντάχει, δηλαδή μέσα στα 7 χρόνια της Αποκάλυψης και εν γέννη του Αντίχριστου, αλλά συνεχίζει «Ιδού εγώ, ο Ιησούς Χριστός, έρχομαι ταχαίως». Και αυτό το είπε το 96 μετά Χριστό, αλλά την ίδια λέξη χρησιμοποιούσε και όταν ήταν επί της γης, λέγοντας «Η Βασιλεία του Θεού πλησίασε, το τέλος είναι πλησίον, έρχομαι ταχαίως να παραλάβω εσάς για να είστε κι εσείς μαζί μου όπου εγώ είμαι». Άρα λοιπόν ο χρόνος του Θεού περιγράφεται μέσα από το Λόγο του Θεού, όπου ένας χρόνος για το Θεό είναι 1000 χρόνια για τους ανθρώπους. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει μια διαφοροποίηση στη λογική του χρόνου από τη μεριά του Θεού και στη λογική του χρόνου από τη μεριά των ανθρώπων. Πάντως, πάντοτε ο Θεός ενδιαφέρεται για αυτούς που περιμένουν τον Κύριο, προσκαρτερούν τον Κύριο να έρθει ταχαίως. Μάλιστα ο Απόστολος Παύλος λέει «Εγώ τον αγώνα τον εγαλών ηγονίστην», το λέει στην επιστολή του προς Τιμόθεο τη Δευτέρα, διαβάζω από μέσα, «Τον αγώνα τον καλόν ηγονίστην, τον δρόμο ετελείωσα, την πίστη διατήρησα, του λοιπού μένει εις εμέ ο της δικαιοσύνης στέφαρος, τον οποίον ο Κύριος θέλει μη αποδώσει εν εκείνη τη μέρα, ο δίκαιος κριτής και ολοκληρώνει. Και όχι μόνο σε μένα, αλλά και εις όλους εκείνους που έχουν αγαπήσει πολύ την επιφάνεια αυτού». Δηλαδή την αγαπήσανε και περιμένουνε τον ερχομό του. Άρα λοιπόν ο Θεός όταν λέει «έρχομαι ταχαίως», το λέει όχι με την έννοια του χρονικού προσδιορισμού σύμφωνα με τα ανθρώπινα μέτρα, αλλά με την απόλυτη βεβαιότητα ότι ο Θεός θα ενεργήσει κατά αυτόν τον τρόπο προς ευλογία πιθανόν ενός κάποιου ανθρώπου, όπως περιγράφεις «το αίτημά σου έχει απαντηθεί, θα ενεργήσω ταχαίως». Άρα λοιπόν το «θα ενεργήσω ταχαίως» έχει την έννοια της βεβαιότητος και όχι του χρονικού προσδιορισμού, αφού ο χρόνος που μετράει ο Θεός είναι τελείως διαφορετικός από το χρόνο που μετράει ο άνθρωπος. Και εμείς ευχαριστούμε αγαπητοί μου φίλοι ανώνυμοι για τις ερωτήσεις σου και ευχόμαστε ο Θεός να σε ευλογήσει πολύ. Και συνεχίζουμε πάλι με έναν ανώνυμο αδερφό. Διαβάζω. «Αγαπητοί αδερφοί, θα ήθελα αν μπορείτε να με βοηθήσετε στην παρακάτω μου ερώτηση. Είναι μια απορία που έχω εδώ και πολύ καιρό και επιθυμώ διακαώς να λάβω εύστοχη απάντηση και κανείς δεν μπορεί να με διαφωτίσει. Η ερώτησή μου είναι πώς μπορώ να αυξάνω την αγάπη μου συνεχώς για τον Κύριό μου ώστε το Πνεύμα το Άγιο να εφραίνεται μέσα μου. Με ποιο τρόπο δηλαδή, να τον δοξάζω και να τον υμνώ εκκαρδίας, να του μιλάω με λόγους αγάπης. Θέλω να βγάζω από μέσα μου αισθήματα που θα τον ευαρεστούν και το Πνεύμα μου θα γαληνεύει μέσα μου.
Τι μπορώ όμως να κάνω για να εφραίνεται μέσα μου το Πνεύμα το Άγιο? Θέλω να τον αγαπάω κάθε μέρα περισσότερο, αλλά πολλά κύματα με χτυπούν συνεχώς κατάμουτρα, με θλίβουν πάρα πολύ και αρκετές φορές χάνω τον πόθο μου αυτό και την πνευματική μου ζέση, ενώ δεν θέλω. Σαν να περιμένω βοήθεια, συμβουλή, οδηγία, συντροφικότητα από τον Κύριό μου και όλα αυτά να μην έρχονται ποτέ. Και εγώ συνεχίζω να περιμένω και να ελπίζω, αν μπορείτε σας παρακαλώ απαντήστε μου, ότι ο Κύριος βάλει στα χείλη σας. Ναι, αγαπητέ μου φίλε ανώνυμε, αν πάμε στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιον, στο Ιώτα Δέλτα κεφάλαιο και στο 15 και 24 εδάφιο, λέει ο Λόγος του Θεού. Ιώτα Δέλτα 15. Εάν με αγαπάτε, τα συντολάς μου φυλάξατε. Άρα λοιπόν, εάν θέλεις να αποδεικνύεται η αγάπη σου και να αυξάνει η αγάπη σου προς τον Κύριο, θα πρέπει να συνειδητοποιήσεις ότι ο έχων τα συντολάς μου και φυλά τον αυτάς, εκείνος είναι ο αγαπών με. Άρα λοιπόν η προσπάθειά σου είναι να έχεις, να ακούς τα λόγια του Θεού, να επιδιώκεις να ακούς τα λόγια του Θεού, θα το δούμε, ώστε να τα φυλάτεις. Κάτι το οποίο είναι απαραίτητο για όλους τους ανθρώπους και ιδιαίτερα για αυτούς που ενδιαφέρονται να αυξάνει πολύ η αγάπη τους προς το Θεό. Το μυστικό της αύξησης αγάπης προς το Θεό δεν είναι άλλο από την επιθυμία μας να πράττουμε κατά πάντα το θέλημά Του. Να έχουμε στερεή απόφαση ότι θα φυλάττουμε τις εντολές Του. Μάλιστα, αν διαβάσουμε από το ΙΕ κεφάλαιο και το 9 εδάφιο, από το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιον, γράφει: «Καθώς εμέ αγάπησεν ο Πατήρ και εγώ αγάπησα εσάς, μείνατε εν τη αγάπη μου». Και συνεχίζει το 10. «Εάν τα συντολάς μου φυλάξατε, θέλετε μένει εν τη αγάπη μου, καθώς εγώ εφύλαξα τα συντολάς του Πατρός μου και μένω εν τη αγάπη αυτού. Ταύτα ελάλησα προς εσάς, δια να μείνει εν ημίν η χαρά μου, και η χαρά ημώνα είναι πλήρης». Είναι λοιπόν ένα πολύ μεγάλο μυστικό για τον άνθρωπο του Θεού, αφενός μεν για να αυξάνει η αγάπη μας προς Αυτόν, να πάρουμε στερεά απόφαση, να μένουμε στο Λόγο του Θεού, να υποτασσόμεθα και να υπακούμε στο Λόγο του Θεού και κατά αυτόν τον τρόπο να μένουμε και στην αγάπη του Χριστού όπως ο Χριστός έμεινε στην αγάπη του Πατέρα. Δηλαδή και εμείς να αγαπάμε τον Χριστό και ο Χριστός που αγαπάει σε μας να μας δέχεται και εμείς να μένουμε στην αγάπη του Χριστού. Και δεν υπάρχει άλλος τρόπος γι' αυτό παρά να φυλάξουμε, να φυλάτουμε τα συντολάς Εκείνου, του Ιησού Χριστού. Αυτή είναι η μόνη ενέργεια που μπορούμε να κάνουμε για να αυξάνεται η αγάπη μας, αλλά και για να απολαμβάνουμε και πιο πολύ την αγάπη του Χριστού που υπερέχει παντανού, όπως λέει ο Λόγος του Θεού. Δηλαδή μας θέλει ο Θεός να είμαστε όχι επιλύσμονες ακροατές, αλλά εκτελεστές έργου, και τούτο βέβαια γνωρίζει ο Λόγος του Θεού ότι είναι δύσκολο έως αδύνατο. Δεν μπορεί δηλαδή ένας άνθρωπος να είναι εκτελεστής όλου του Λόγου του Θεού, ούτε του νόμου μπόρεσε ποτέ. Αλλά και τώρα, παρόλο που μας έχει αναγεννήσει ο Θεός και έχει αλλάξει το σώμα, την ψυχή μας και το πνεύμα μας, ακόμη μας έχει βαφτίσει και με Πνεύμα Άγιο για να έχουμε δύναμη. Και το όνομά μας έχει γραφτεί στο βιβλίο της ζωής επειδή βαφτιστήκαμε κατά το Λόγο του Κυρίου στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος εις άφεση αμαρτιών. Παρόλα αυτά και τώρα και ο τέλειος, θα έλεγα, και ο πιο απόλυτα δυνατός χριστιανός δεν μπορεί να είναι εκτελεστής κατά πάντα του Λόγου του Θεού. Πολλές φορές δηλαδή θα βρίσκεται σε αδυναμία, είτε κάνοντας λάθος, κατά λάθος δηλαδή, είτε ακόμη και συνειδητά να μην είναι εκτελεστής του Λόγου του Θεού. Γι' αυτό και ο Λόγος του Θεού μας έχει δώσει μία διέξοδο για να μπορούμε να είμαστε εκτελεστές του Λόγου, έστω και αν αυτό ανθρωπίνως είναι αδύνατον, τουλάχιστον να λογιζόμεθα εκτελεστές του Λόγου του Θεού στα μάτια του Θεού. Διαβάζω λοιπόν αυτό το ωραίο μυστικό που ο Κύριος μας έχει δώσει σε μας, για να μπορούμε να λογιζόμεθα
εις τον Θεόν, όπως δια της πίστεως δίκαιοι, έτσι και δια αυτού του έργου που θα διαβάσουμε τώρα, εκτελεστές του Λόγου. Διαβάζω από την επιστολή του Ιακώβου του Αποστόλου, το πρώτο κεφάλαιο και το 22 εδάφιο. «Γίνεστε δε εκτελεστές του Λόγου και όχι μόνο ακροατές, απατώντες τους εαυτούς σας». Διότι αν κάποιος είναι ακροατής του λόγου και όχι εκτελεστής, μοιάζει με τον άνθρωπο ο οποίος θεωρεί το φυσικό αυτού πρόσωπον εν κατόπτρο, διότι εθεώρησεν αυτό τον εαυτό του και ανεχώρησε και ευθύς ελισμόνησε ο οποίος ήτο. Αυτός λοιπόν που είναι όχι εκτελεστής του νόμου αλλά επιλύσμων ακροατής, ξεχνάει αυτά τα οποία άκουσε και του είπε ο Θεός, τότε αυτός μοιάζει με τον άνθρωπο ο οποίος θεωρεί το φυσικό πρόσωπο αυτού στο καθρέφτη και αφού το θεωρήσει και διαπιστώσει όλες τις ατέλειές του, λησμονάει ποιος ήταν και φεύγει από τον καθρέφτη μπροστά που είναι ο Λόγος του Θεού. Αυτός λοιπόν είναι ο άνθρωπος, αυτοί είμαστε όλοι μας και ο Θεός μας δίνει λοιπόν, είπαμε, τη δυνατότητα, αν και δεν είμαστε δίκαιοι, να λογιζόμεθα δίκαιοι εκ της πίστεώς μας τον Χριστό, μας δίνει τη δυνατότητα, αν και δεν μπορούμε να είμαστε εκτελεστές του Λόγου, να θεωρούμεθα από τον Κύριο εκτελεστές του Λόγου, διότι, διαβάζω 25 εδάφιο, όποιος όμως εγκύψει εις τον τέλειο νόμο της ελευθερίας και επιμείνει εις αυτόν, ούτως γενόμενος ουχή ακροατής επιλύσμων αλλά εκτελεστής έργου, ούτως θέλει είστε μακάριος εις την εκτέλεση αυτού. Ποιος είναι λοιπόν μακάριος εις το να εκτελεί το Λόγο του Θεού και να λογίζεται πλήρως εν γέννη εκτελεστής του Λόγου του Θεού και όχι επιλύσμων ακροατής? Αυτός που εγκύπτει με προσοχή εις τον τέλειο νόμο της ελευθερίας που είναι το Ευαγγέλιο του Χριστού, επιμένει στον τέλειο νόμο της ελευθερίας που είναι το Ευαγγέλιο του Χριστού και έτσι γίνεται όχι ακροατής επιλύσμων αλλά εκτελεστής έργου και λογίζεται εκτελεστής πλήρως του Λόγου του Θεού. Δηλαδή κάνει αυτά που μπορεί υποτασσόμενος το Λόγο του Θεού με τη χάρη του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Αφού όμως προηγουμένως εγκύψει και επιμείνει στη λεπτομέρεια του τέλειου νόμου της ελευθερίας. Ακριβώς δηλαδή όπως και ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός περιγράφεται στην επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς τους Εβραίους στο 5ο κεφάλαιο και στο 7ο εδάφιο. Ο οποίος Ιησούς Χριστός εν τες ημέρες της αρκός αυτού, στα 3,5 χρόνια δηλαδή που ήταν άνθρωπος και εργαζόταν την αποστολή που ο Κύριος του είχε εμπιστευθεί σαν άνθρωπος Χριστός Ιησούς, αφού λοιπόν εν τες ημέρες της αρκός αυτού μετακραυγής δυνατής και δακρύων προσέφερε δεήσεις και ηκεσίες προς τον δυνάμενο να σώζει αυτόν εκ του θανάτου, προς τον πατέρα του δηλαδή, προσευχότανε προσφέροντας δεήσεις και ηκεσίες στον πατέρα του που αποκαλύπτεται εν το κρυπτό και ανταποδίδει εν το φανερό και οι προσευχές του εισηκούστησαν για την ευλάβεια αυτού. Και τι σημαίνει ευλάβεια? Προσεκτικός ο άνθρωπος πάρα πολύ στο φόβο του Θεού, στη λεπτομέρεια του Λόγου του Θεού, ώστε να θεωρείται στα μάτια του Θεού ως τρέμον το Λόγο του Θεού. Είναι αυτός λοιπόν που εγκύπτει και επιμένει στον τέλειο νόμο της ελευθερίας και αποφασίζει με μεγάλη προσοχή να είναι εκτελεστής έργου, δηλαδή να κάνει ό,τι μπορεί από αυτά τα οποία του φανερώνει μέσα από το Λόγο του Θεός και τον οδηγεί μέσα από το Πνεύμα του το Άγιο Θεός, ώστε να θεωρείται, να λογίζεται εις τον Θεόν ως εκτελεστής του Λόγου, επειδή έγινε εκτελεστής έργου και αυτό και είναι μακάριος εις το να πράττει αυτά, ευλογημένος και ευτυχισμένος εις το να πράττει αυτά. Αυτά λοιπόν αγαπητέ αδερφέ ανώνυμε είναι που μας λέει ο Λόγος του Θεού που βοηθάν τον άνθρωπο
για να γίνετε αγαπητός, όλο και πιο αγαπητός στον Θεό. Βέβαια, ο Θεός, εδώ καλό είναι να το αναφέρουμε και αυτό, αν και δεν είναι μέσα στην ερώτησή σου, ο Θεός ανταποκρίνεται με ένα πάρα πολύ ωραίο τρόπο σε αυτούς τους ανθρώπους που παίρνουν αυτή την απόφαση να είναι εκτελεστές έργου, καθώς εγκύπτουν και επιμένουν στον τέλειο νόμο της ελευθερίας με πρόθεση όχι να γνωρίσουν και να μάθουν το Λόγο του Θεού, αλλά να γνωρίσουν και να εκτελέσουν το Λόγο του Θεού σε απόλυτη υπακοή, υποταγή, ώστε να πράττουν κατά πάντα το θέλημα του Θεού κατά τη δύναμή τους και κατά την αποκάλυψη που ο Θεός τους δίνει. Τότε ο Θεός κάνει ένα ιδιαίτερο έργο στον άνθρωπο αυτό και λέω καλόν είναι σαν συνέχεια να το διαβάσουμε και αυτό. Διαβάζω από, από το δεύτερο κεφάλαιο της επιστολής του Αποστόλου Παύλου προς Φιλιππησίους και 12 εδάφιο. «Ώστε αγαπητοί μου, καθώς πάντοτε υπηκούσατε, ουχή ως εν τη παρουσία μου μόνο, αλλά τώρα πολύ περισσότερο εν τη απουσία μου, με τα φόβου και τρόμο εργάζεσαι την εαυτόν σωτηρίαν, διότι ο Θεός είναι ο ενεργών εν ημίν και το θέλην και το ενεργήν κατά την ευδοκίαν αυτού». Να λοιπόν πως εργάζεται ο Θεός σε αυτούς που υπακούνε, υπακούσανε και συνεχίζουν να υπακούνε στο Ευαγγέλιο του Χριστού, όχι μόνο στην παρουσία του Θεού, δηλαδή όχι μόνο μέσα στην εκκλησία ή μέσα στην οικογένεια ή εκεί που όλοι στέκομαστε εν γέννη σωστά και αγαθά και πιστά, αλλά και έξω από εκεί που, από την εκκλησία, έξω από το σπίτι μας, εκεί που είμαστε μόνοι μας, μέσα στον κόσμο και εκεί που έρχονται οι πειρασμοί και δελεασμοί και εκεί ο άνθρωπος του Θεού στέκεται στερεός και αμετακίνητος εις την υπακοή του Λόγου του Θεού. Κατά πάντα υπάκουω στο Λόγο του Θεού. Και ο Απόστολος Παύλος λέει ότι κατά αυτόν τον τρόπο αυτοί που εργάζονται έτσι, εργάζονται στην πραγματικότητα με τα φόβου και τρόμου τη σωτηρία τους, με τα φόβου και τρόμου τη σωτηρία τους, πως τρέμονται στο Λόγο του Θεού, γι' αυτό και ο Θεός κάνει ένα πολύ μεγάλο θαύμα σε αυτούς. Μπαίνει μέσα τους και παίρνει το θέλημα του ανθρώπου και το επενδύει ή το αντικαθιστά με το θέλημα το δικό του. Και παίρνει το έργο του ανθρώπου και το επενδύει ή το αντικαθιστά με το έργο το δικό του. Και έτσι ο άνθρωπος πια θέλει μόνο το θέλημα του Θεού και κάνει μόνο το έργο του Θεού. Καθώς ο Θεός ενεργεί μέσα σας, μέσα σε αυτούς τους ανθρώπους που υπακούνε κατά πάντα στο Λόγο του Θεού και η πρόθεσή τους είναι αυτή, ώστε να μην είναι επιλύσμονες ακροατές αλλά εκτελεστές έργου, υπακούνε κατά πάντα στο Λόγο του Θεού, ώστε σε αυτούς ο Θεός ενεργεί μέσα τους και το θέλει και το ενεργεί υπέρ της ευδοκίας αυτού. Υπέρ του θελήματος αυτού, υπέρ της αγάπης αυτού. Και έτσι ο άνθρωπος, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, ο άνθρωπος αυτός, ο χριστιανός αυτός, γίνεται ένα ιδιαίτερο σκεύος που κατά την έξιν γνωρίζει το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειο, γιατί ο Θεός το έχει βάλει μέσα του και εργάζεται με απόλυτη επιμέλεια, ορθότητα και ευλάβεια θα έλεγα το έργο του Θεού, αφού δεν το κάνει αυτός αλλά ο ίδιος ο Θεός, ο οποίος ενεργεί μέσα του και το θέλει και το ενεργεί. Το μεγάλο πιστικό λοιπόν του ευλογημένου και καρποφόρου χριστιανού είναι η υπακοή. Άλλωστε, η υπακοή η οποία προσδιορίζει και αποδεικνύει για τον άνθρωπο που υποφτάσσεται με θέληση, με απόφαση στο Ευαγγέλιο του Χριστού, αποκαλύπτεται με τις επεμβάσεις και τις ενέργειες του Θεού, δίδοντας τον άνθρωπο καλό καρπό, πολύ καρπό και ευλογημένη ζωή, ευλογημένες σκέψεις, ευλογημένο θέλημα και ευλογημένο έργο. Ο Θεός να μας βοηθήσει να πάρουμε αυτή τη στερεά απόφαση της απόλυτης υπακοής, που άλλωστε υπάρχει και κάτι ακόμη πιο σημαντικό. Ο Θεός όχι μόνο υποσχέθηκε αλλά ορκίστηκε στο όνομά Του, γιατί δεν υπάρχει τίποτα μεγαλύτερο από το όνομά Του,
ορκίστηκε στο όνομά του ότι ευλογών θα σε ευλογήσω και πληθύνων θα πληθύνουν το σπέρμα σου. Ο σωτάστρα του ουρανού και η άμμος παρά το χείλος της θαλάσσης εφόσον και αν και επειδή υπακούσατε κατά πάντα στη φωνή μου, όπως ο Αβραάμ, στον οποίο εδόθη καταρχάς αυτή η υπόσχεση, η βεβαιωμένη με θόρκο από το Θεό. Τι είπε στον Αβραάμ όταν πήγε να θυσιάσει τον ιόν του κατά την εντολή του Κυρίου και ο Θεός δεν τον άφησε και του έφερε ένα κρυάρι να θυσιάσει? Τι είπε εκείνη τη στιγμή ο Θεός στον Αβραάμ? Ιδού εγώ ορκίζομαι στον εαυτό μου, ορκίζομαι στον εαυτό μου ότι ευλογών θα σε ευλογήσω, πληθύνων θα πληθύνουν το σπέρμα σου και εν το σπέρμα τί σου θα ευλογηθούν όλα τα έθνη, ώστε η καρποφορία σου θα είναι μεγάλη, κατά το λόγο μου πληθύνουν θέλω σε πληθύνει. Και μάλιστα ο Απόστολος Παύλος διερμηνεύει λέγοντας, δεν λέγει απ' τα σπέρματά σου, αλλά λέει εν το σπέρμα τί σου θα ευλογηθούν πάντα τα έθνη. Και το ένα σπέρμα δεν είναι άλλος από το Χριστό. Δια του Ιησού Χριστού και εν Χριστώ Ιησού ευλογούνται πάντα τα έθνη. Άλλωστε, και επανέρχομαι σε αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος στους Εβραίους, στο 5ο κεφάλαιο και στο 7 εδάφιο, εισηκούστη λοιπόν δια την ευλάβειά του, αν και Υιός Θεού έμαθε την υπακοή αφόσα έπαθε. Εκείνο που έχει σημασία λοιπόν είναι να υποτασσόμεθα, να υπακούμε και πολλές φορές για να μάθουμε την υπακοή μας, για να μην πω πάντοτε, ο Θεός επιτρέπει δοκιμασίες που φέρνει ο ίδιος στον πιστό και πειρασμούς που επιτρέπει στο διάβολο να πειράξει τον πιστό, ώστε να δοκιμαστεί η πίστη του και να φανερωθεί ότι και στις δύσκολες καταστάσεις παραμένει υπάκουος στο λόγο του Θεού και στο θέλημα του Θεού. Γιατί έτσι έκανε και ο Κύριος του Ιησούς Χριστός. Και το αποτέλεσμα, αυτόν τον κατέστησε τέλειο, τον Ιησού Χριστό, τέλειος άνθρωπος, αναμάρτητος, Άγιος, τέλειος άνθρωπος, και επειδή έγινε τέλειος, κατεστάθη αίτιος σωτηρίας εις όλους τους ανθρώπους που υπακούνε σε Αυτόν. Αλληλούια. Σε όλους τους ανθρώπους που υποτάσσονται σε Αυτόν, ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός κατέστη αίτιος σωτηρίας αιωνίου. Άρα πραγματοποιήθηκε η υπόσχεση και η επιβεβαιωμένη μεθόρκου του Θεού, ευλογών θα σε ευλογήσω και πληθύνων θα σε πληθύνω, πρώτα στον Ιησού Χριστό και εν το ονόματι του Ιησού Χριστού σε όλους που θα δεχθούν Αυτόν ότι είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, ο Μεσσίας, ο ερχόμενος τον οποίο ο Θεός απέστειλε, και αυτόν που θα δεχθεί τα λόγια του Χριστού σαν την μόνη γένουσα διδασκαλία στην οποία αξίζει ο άνθρωπος να υποτάσσεται, να υποταχθεί, να υπακούει και να περιμένει την έλευση του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Ο Κύριος να σε ευλογήσει και σένα, αδερφέ μου ανώνυμε. Εδώ όμως η ώρα μας πέρασε, η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος. Με τη χάρη του Χριστού θα είμαστε μαζί στην επόμενη εκπομπή, απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού. Μέχρι τότε σας ευχόμαστε μέσα από τα βάθη της καρδιάς μας κάθε ευλογία πνευματική στα επουράνια δια του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Ο Θεός να σας ευλογεί πάντοτε όλους πλούσια κατά πάντα. Στο όνομα του Χριστού προσευχόμαστε. Αμήν. Ο Θεός μαζί σας.